Κυρίες και κύριοι, στη Φλόρινα το τετραήμερο μουσικό φεστιβάλ που διοργανώνουν για τρίτη συνεχή χρονιά στην εκρητική μας περιοχή, οι Φλωριναίοι μουσικοί, και με τις εκδηλώσεις να λαμβάνουν χώρα στο νέο πάρκο της πόλης. Πάμε! Χωρίς τις παχυλές κρατικές επιχορηγήσεις και χωρίς την στήριξη κάποιας θεσμικής αρχής, οι Φλωριναίοι μουσικοί, με μονόπλο την αγάπη τους για την μουσική και την Φλόρινα, διοργανώνουν το τρίτο μουσικό φεστιβάλ Φλόρινας, μια μουσική συνάντηση φλωρινιωτών μουσικών, ένα τετραήμερο γεμάτο μουσική για κάθε γούστο, δίνοντας έτσι την ευκαιρία σε μικρούς και μεγάλους να παρουσιάσουν τη δουλειά τους μπροστά στο φλωρινιώτικο και όχι μόνο κοινό. Σε μια λιτή αλλά γεμάτη συναίσθημα και μεράκι συνέντευξη τύπου, οι διοργανωτές μίλησαν μέσα από την καρδιά τους και κάλεσαν όλους εμάς να τους απολαύσουμε από κοντά. Σκεφτήκαμε ότι λόγω της δύσκολης εποχής και κρίσης που περνάμε, είναι μια καλή ιδέα να κάνουμε κάτι όλοι μαζί εθελοντικά για την πολιτιστική ανάπτυξη της Φλόρινας, του νομού της Φλόρινας. Σκεφτήκαμε ότι ο κόσμος, επειδή ζορίζεται, θα διασκεδάσει κατά κάποιο τρόπο, λίγο να ξεχαστεί από τα προβλήματα που έχει. Νομίζουμε ότι είναι και ευκαιρία να γνωρίσει ο κόσμος και πολλούς καλλιτέχνες τοπικούς εδώ πέρα. Είμαι και εγώ ένα μέλος της οργανωτικής ομάδας αυτών των εκδηλώσεων που θα γίνουν. Θα ήθελα να πω ότι αυτή η εκδήλωση δεν είναι τωρινή, έχουν προηγηθεί άλλες δύο, οι οποίες ξεκίνησαν το προπέρσινο χειμώνα, η μία, και το περσινό καλοκαίρι η άλλη, σε κλειστούς χώρους βέβαια, και φέτος αποφασίσαμε να γίνει στο πάρκο εδώ πέρα, σε έναν ανοιχτό χώρο, για να μπορεί ο κάθε πολίτης, ο κάθε πολίτης αυτής της πόλης, τέλος πάντων, να παρευρεθεί. Προσφέρουμε μόνο χαρά. Θα ήθελα να αναφέρω και κάτι ακόμα, το ότι αυτή η προσπάθεια έχει ξεκινήσει από μια ιδέα του φίλου μας του Τραγιανού, του Σουμπάση, την οποία μας άρεσε, τη στηρίξαμε και συνεχίζουμε και ελπίζουμε ότι και οι νέοι θα ακολουθήσουν το παράδειγμά μας και θα έχουν και τα επόμενα χρόνια αυτή η εκδήλωση θα πάρει μια άλλη διάσταση και θα συνεχίσει να υπάρχει για πολλά χρόνια ακόμα, για να προσφέρει κάτι καλό και ευχάριστο στους πολίτες αυτής της πόλης. Ένας από τους σκοπούς της εκδήλωσης είναι να δοθεί δυνατότητα σε νέους μουσικούς να παρουσιάσουν τη δουλειά τους. Εδώ, εκτός από το ότι έχουμε πολλούς νέους μουσικούς, έχουμε και πολλά συγκροτήματα. Το να κάνεις και το να παίζεις μουσική με ένα συγκρότημα δεν είναι και πολύ εύκολο, δηλαδή αφήνεις τη διασκέδαση κτλ. Συγκεντρώνεσαι σε ένα χώρο αρκετές ώρες την εβδομάδα και μαζί με τους φίλους σου κάνεις κάτι πιο δημιουργικό, φαντάζομαι, από ότι να καθόσουν κάπου αλλού και να διασκεδάσεις. Επομένως, ένας από τους σκοπούς είναι αυτός και πραγματικά πιστεύω ότι και το κοινό θα χαρεί και τα νέα παιδιά. Όλοι νομίζω είναι πολύ καλοί. Εγώ με τη σειρά μου θέλω να καλέσω όλους τους πολίτες της Φλόρινας και ειδικότερα τον νεαρόκοσμο να παρευρεθεί σε αυτές τις 4 όμορφες βραδιές με διαφορετικό ηχόχρωμα, με παραδοσιακά στοιχεία, με ροκ, με έντεχνο, να μας ακούσει, να παραδειγματιστεί, να ασχοληθεί με τη μουσική, να μάθει από τους παλιούς, να μάθει και από τους νέους και να είναι 4 πανέμορφες βραδιές γεμάτες με κόσμο, με χαρά και να περάσουμε όμορφα σε αυτές τις δύσκολες μέρες που περνάμε όλοι μαζί. Καλό όλους τους Έλληνες, καλό κόσμο από όλη την Ελλάδα να έρθουν στη Φλόρινα, στην όμορφη Φλόρινα. Η Φλόρινα δεν είναι μόνο για το χειμώνα, είναι για το καλοκαίρι. Έχουμε το ωραίο κλίμα, το πράσινο, ωραία ξενοδοχεία και μάλιστα τα ξενοδοχεία της περιοχής μας αυτές τις μέρες θα κάνουν και μια εξτρά έκπτωση για τους ανθρώπους που θα έρθουν στην αυλία. Στην εκδήλωση θα παρευρεθούν και κάποιοι καλλιτέχνες οι οποίοι κατάγονται από τη Φλόρινα αλλά έχουν κάνει καριέρα πανελλαδική. Έχουμε καλέσει τον Γιάννη Φλωρινιώτη και που ενδεχομένως να είναι εδώ, τον Λορέζο τον Αντώνη, τη Μαρία τη Θοΐδου, τον Μάκη τον Αϊβάζογλου, την Τίνα την Παπαϊωάννου και πολλούς ακόμα. Η εκδήλωση θα ξεκινήσει την πρώτη μέρα 22 του μήνα με έντεχνη μουσική. Στις 23 θα έχουμε το λαϊκό πρόγραμμα
Στις 24 θα έχουμε ροκ και στις 25 θα έχουμε παραδοσιακή μουσική από την περιοχή μας. Τα γκρουπ που έχουμε, ναι, μέχρι στιγμής έχουμε αρκετές συμμετοχές. Στο έντεχνο περίπου έχουμε γύρω στα 17 γκρουπ. Έχουμε στη λαϊκή μουσική έχουμε περίπου 16 τραγουδιστές μέχρι τώρα, θα έρθουν κι άλλοι. Στο ροκ 10. Στο παραδοσιακό μέχρι τώρα έχουμε 6 συγκροτήματα. Αξίζουν συγχαρητήρια εκ των προτέρων για την εξαίρετη αυτή πρωτοβουλία και ας ελπίσουμε να γίνει ένας θεσμός για τον οποίο θα καμαρώνουμε όλοι μας. Τα λέμε λοιπόν στο νέο πάρκο Φλόρινας από την Παρασκευή 22 Ιουλίου μέχρι και την Δευτέρα 25 για 4 βραδιές γεμάτες σκέφη και αναμνήσεις.